Κάτι φαίνεται διαφορετικό σήμερα, έτσι δεν είναι. Ακόμα και αν δεν μπορείς να το εξηγήσεις, νιώθεις μια λεπτή έλξη στο στήθος σου. Αυτό το συναίσθημα ότι κάτι έχει αλλάξει γύρω σου και μέσα σου, και δεν το φαντάζεσαι. Η σημερινή ημέρα δεν είναι απλώς μια άλλη ημερομηνία στο ημερολόγιο. Είναι ένα σημείο ελέγχου, μια στιγμή στο χρόνο που το σύμπαν σταματά, σας κοιτάζει κατευθείαν και σας ρωτά: είστε έτοιμοι για ομικρόν με τόνο, τι έρχεται μετά? Μπήκαμε σε αυτό που πολλοί αποκαλούν πύλη της 24ης Δεκεμβρίου, μια ενεργειακή πύλη που μόνο ορισμένοι άνθρωποι μπορούν να αισθανθούν. Για μερικούς από εσάς, τη στιγμή που ανοίξατε τα μάτια σας σήμερα το πρωί, κάτι σας φάνηκε παράξενο ή ίσως περίεργα ξεκάθαρο. Ίσως αισθανθήκατε πιο ελαφρύς ή πιο βαρύς ή ασυνήθιστα σε εγρήγορση. Ίσως παρατηρήσατε ότι οι σκέψεις σας κινούνται διαφορετικά ή ότι τα συναισθήματά σας εντείνονται χωρίς προφανή λόγο. Και αν αισθανθήκατε κάτι από αυτά, οδηγηθήκατε εδώ για κάποιο λόγο. Αυτή η πύλη συνδέεται με τη νέα σελήνη στον τοξότη, ενισχυμένη από την ενέργεια επέκτασης του Δία και εντατικοποιημένη από παράξενες αιχμές στο ενεργειακό πεδίο του πλανήτη. Όταν αυτές οι δυνάμεις αλληλεπικαλύπτονται, δημιουργούν ένα κύμα ενεργοποίησης, και μόνο οι άνθρωποι των οποίων η συχνότητα αυξάνεται μπορούν να το αισθανθούν. Αν αυτό το βίντεο σας βρήκε σήμερα, υπάρχει μια πολύ πραγματική πιθανότητα να είστε ένας από αυτούς. Σε όλο αυτό το βίντεο, θα πάμε πιο βαθιά από τα απλά σημάδια ή συμπτώματα. Θα αναλύσουμε ακριβώς τι σας συμβαίνει, γιατί συμβαίνει τώρα και γιατί σας προετοιμάζει αυτή η πύλη. Επειδή η 24η ημέρα του Δεκεμβρίου δεν είναι απλώς μια ενεργειακή αλλαγή. Είναι η αρχή ενός 7ήμερου παραθύρου που οδηγεί στις 30 Δεκεμβρίου και την πρώτη ημέρα του Δεκεμβρίου. Μια περίοδος όπου οι χρονολογικές σειρές χωρίζονται, οι ταυτότητες αποβάλλονται και νέοι δρόμοι αρχίζουν να σχηματίζονται. Οπότε, καθώς ακούτε, μείνετε ανοιχτοί. Μην βιαστείτε. Αφήστε τα λόγια να προσγειωθούν εκεί που πρέπει. Αυτό δεν είναι ένα κήρυγμα για να σας παρακινήσει. Είναι μια ενεργοποίηση, μια στιγμή που ο μελλοντικός εαυτός σας περίμενε να φτάσετε. Και πριν προχωρήσουμε στο πρώτο σημάδι, αφιερώστε ένα λεπτό για να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να εγγραφείτε αν δεν το έχετε κάνει ήδη και να αφήσετε ένα σχόλιο που να λέει: είμαι έτοιμος για την αλλαγή. Όχι για μένα, αλλά ως δήλωση προς τον εαυτό σας. Γιατί μόλις διεκδικήσετε αυτή την ενέργεια, το ταξίδι αρχίζει πραγματικά. Πριν βυθιστούμε στα σημάδια, πρέπει να καταλάβετε γιατί αυτή η στιγμή είναι τόσο διαφορετική. Η 24η ημέρα του Δεκεμβρίου δεν είναι απλώς μια άλλη νέα σελήνη. Είναι ένα πολυεπίπεδο κοσμικό γεγονός. Τρεις σημαντικές ενεργειακές δυνάμεις αλληλεπικαλύπτονται την ίδια ακριβώς στιγμή, δημιουργώντας ένα είδος σημείου πίεσης στο σύμπαν. Και όταν αυτά τα επίπεδα συσσωρεύονται, δεν επηρεάζουν μόνο τον κόσμο γύρω σας, αλλά ενεργοποιούν και τον κόσμο μέσα σας. Το πρώτο επίπεδο είναι η νέα σελήνη στον τοξότη, ένα ζώδιο που έχει να κάνει με την επέκταση, την αλήθεια, το όραμα και το να γίνετε μια καλύτερη έκδοση του εαυτού σας. Η ενέργεια του τοξότη δεν σας επιτρέπει να παίζετε μικρό ρόλο. Σας σωθεί να θέτετε βαθύτερα ερωτήματα. Ποιος γίνομαι, ποιο μονοπάτι ακολουθώ, τι μέλλον δημιουργώ, χωρίς καν να το συνειδητοποιείτε. Αυτή η νέα σελήνη λειτουργεί σαν προβολέα στον εσωτερικό σας κόσμο, αποκαλύπτοντας τι είναι πραγματικό και τι σας βαραίνει. Το δεύτερο επίπεδο είναι μια σπάνια ευθυγράμμιση του Δία. Ο Δίας είναι ο πλανήτης της ανάπτυξης, των ευλογιών, των σημαντικών ανακαλύψεων. Μεγεθύνει ο μικρόν με τόνο, τι σκέφτεσαι, αισθάνεσαι καλής. Έτσι, όταν η ενέργειά του ευθυγραμμίζεται με αυτή τη νέα σελήνη, δεν ψιθυρίζει απλώς την αλλαγή, την ενισχύει. Στέλνει τις προθέσεις σου σε υπερβολική ταχύτητα. Για μερικούς από εσάς, αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι εκδηλώσεις σας φαίνονται πιο κοντά, σχεδόν σαν να βρίσκονται ακριβώς στην άκρη της πραγματικότητάς σας. Και μετά υπάρχει το τρίτο επίπεδο, οι αιχμές στη συντονισμένη συχνότητα Σούμαν της Γης. Σκεφτείτε το ως τον καρδιακό παλμό του πλανήτη. Όταν αυξάνεται ξαφνικά, όπως συνέβη γύρω σε αυτή την ημερομηνία, το σώμα σας το αισθάνεται πριν το μυαλό σας προλάβει να το επεξεργαστεί. Αυτή η ανησυχία που αισθανθήκατε, η πίεση στο στήθος σας, τα παράξενα συναισθηματικά κύματα που φαίνονται να έρχονται από το πουθενά, δεν είναι τυχαία. Είναι το σύστημά σας που προσπαθεί να βυθιστεί σε μια υψηλότερη συχνότητα. Όλες αυτές οι δυνάμεις που συμβαίνουν μαζί δημιουργούν αυτό που αποκαλώ πλανητικά συμπτώματα. Ίσως έχετε παρατηρήσει στιγμές όπου ο χρόνος φαίνεται παράξενος, σαν να επιταχύνεται, να επιβραδύνεται ή να γλιστράει από τα δάχτυλά σας. Ίσως έχετε αισθανθεί ξαφνικές εκρήξεις ενέργειας που ακολουθούνται από βαριά κατάρρευση, σαν το σώμα σας να μην μπορεί να αποφασίσει αν ξυπνάει ή κλείνει. Ίσως παλιά συναισθήματα, που νόμιζες ότι είχες θάψει πριν από χρόνια, ξαφνικά αναδύθηκαν στην επιφάνεια. Αυτό είναι φυσιολογικό. Όταν η συχνότητα αυξάνεται, το σώμα απελευθερώνει ομικρόν με τόνο, τι δεν μπορεί να μεταφέρει στο επόμενο επίπεδο. Τώρα, εδώ είναι κάτι σημαντικό. Οι ευαίσθητες ψυχές πάντα αισθάνονται πρώτες αυτή την αλλαγή, όχι επειδή είναι εύθραυστες, αλλά επειδή η ενεργειακή τους υποδοχή είναι ήδη ανοιχτή. Είστε πιο συντονισμένοι.
Παρατηρείτε λεπτές αλλαγές. Η διαίσθησή σας μιλάει πιο δυνατά. Το σώμα σας αντιδρά πιο γρήγορα. Και όταν ανοίγει μια πύλη όπως αυτή, το σύστημά σας προσπαθεί να ευθυγραμμιστεί με αυτήν. Ακόμα και αν δεν καταλαβαίνετε συνειδητά τι συμβαίνει. Αλλά τι είναι ακριβώς μια πύλη? Σκεφτείτε την ως μια στιγμή ακινησία στο σημείο 0, μια παύση στο ενεργειακό πεδίο όπου όλα γίνονται πιο ρευστά, πιο προγραμματιζόμενα. Κατά τη διάρκεια αυτού του παραθύρου, οι σκέψεις και τα συναισθήματα δεν αιωρούνται απλώς μέσα σας. Κρυσταλλώνονται. Παίρνουν μορφή. Χτίζουν το μέλλον σας πιο γρήγορα από το συνηθισμένο. Γι' αυτό πρέπει να είστε εξαιρετικά συνειδητοί για το τι σκέφτεστε αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι ένα ισχυρό παράθυρο εκδήλωσης. Και οι ασυνείδητες σκέψεις μπορούν να δημιουργήσουν αποτελέσματα εξίσου γρήγορα με τις συνειδητές. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο ενδιαφέροντα. Δεν είσαι ο μόνος που το αισθάνεται αυτό. Άνθρωποι σε όλο τον κόσμο, ακόμη και εκείνοι που δεν πιστεύουν στην ενέργεια, την αστρολογία ή οτιδήποτε πνευματικό, ξυπνούν με τις ίδιες παράξενες αισθήσεις, την ίδια ανησυχία, την ίδια βαρύτητα, την ίδια διάβγεια. Η ανθρωπότητα πλησιάζει σιγά σιγά σε ένα συλλογικό σημείο καμπής, μια στιγμή όπου περισσότεροι άνθρωποι ξυπνούν παρά κοιμούνται. Αν παρακολουθείς αυτό, είσαι μέρος αυτής της αλλαγής. Είστε ένας από τους κόμβους, ένα από τα ενεργειακά σημεία σύνδεσης σε αυτό το παγκόσμιο πλέγμα ξυπνημένων ψυχών. Και γι' αυτό η πύλη σας επηρεάζει πιο έντονα. Ο ρόλος σας είναι να αγκυροβολήσετε αυτή τη συχνότητα, να την κρατήσετε, να βοηθήσετε στη διανομή της απλά με το να είστε ο εαυτός σας και να επιλέξετε να ανυψωθείτε. Αυτή είναι η κοσμική μηχανική πίσω από τις 24 Δεκεμβρίου. Δεν είναι τυχαία, δεν είναι συμβολική, δεν είναι λεπτή. Είναι μια άμεση ενεργειακή όθηση και την αισθάνεστε επειδή είστε έτοιμοι για αυτό που θα ακολουθήσει. Τώρα που καταλαβαίνετε γιατί αυτή η πύλη είναι τόσο ισχυρή, ας εμβαθύνουμε στα σημάδια που δείχνουν ότι έχει ήδη αρχίσει να λειτουργεί μέσα σας. Και να θυμάστε, αυτά τα σημάδια δεν έχουν σκοπό να σας τρομάξουν ή να σας κάνουν να σκεφτείτε υπερβολικά. Είναι απλά δείκτες ότι το σύστημά σας προσπαθεί να προσαρμοστεί σε μια υψηλότερη συχνότητα. Αν αναγνωρίσετε έστω και ένα από αυτά, δεν τρελαίνεστε. Ξυπνάτε. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο, που είναι και το πιο σημαντικό, τον ύπνο σας. Αν οι νύχτες σας φαίνονται περίεργες τον τελευταίο καιρό, δεν είστε οι μόνοι. Πολλοί άνθρωποι ξυπνούν περίπου την ίδια ώρα, συνήθως μεταξύ 3 και 4 το πρωί, χωρίς λογικό λόγο. Είναι εκείνη η περίεργη ξαφνική αναταραχή όπου τα μάτια σας ανοίγουν και αισθάνεστε σε εγρήγορση, ακόμα και αν το σώμα σας είναι κουρασμένο. Αυτό είναι ένα κλασικό σύμπτωμα ενεργοποίησης, επειδή εκείνη η πρώιμη πρωινή ώρα είναι όταν το πέπλο μεταξύ του συνειδητού μυαλού σας και του ανώτερου εαυτού σας γίνεται πιο λεπτό. Είναι σαν να λαμβάνετε μια κοσμική όθηση. Μπορεί επίσης να αισθανθείτε εκείνη την ηλεκτρική αίσθηση που διατρέχει τα χέρια, το στήθος ή τη σπονδυλική σας στήλη όταν κοιμάστε ή μόλις ξυπνάτε. Δεν είναι επώδυνη, απλά ασυνήθιστη. Σαν να βουίζει ελαφρά ολόκληρο το σώμα σου. Αυτό είναι το ενεργειακό σου πεδίο που επαναρρυθμίζεται. Και τα όνειρά σου μπορεί να φαίνονται ασυνήθιστα ζωντανά, συμβολικά ή συναισθηματικά. Μερικοί άνθρωποι έχουν προφητικά όνειρα, στιγμές που αργότερα εμφανίζονται στη ξυπνητή ζωή, ενώ άλλοι γλιστρούν σε αστρικά ταξίδια χωρίς καν να προσπαθούν. Αν ξυπνάς θυμόμενος μέρη που δεν έχεις πάει ποτέ, συναντώντας ανθρώπους που δεν έχεις γνωρίσει ποτέ ή βλέποντας σκηνές που φαίνονται πιο πραγματικές από την πραγματικότητα, πάρ' το στα σοβαρά. Αρχίστε να τα γράφετε τη στιγμή που ξυπνάτε. Αυτά τα όνειρα δεν είναι τυχαία. Είναι μηνύματα που διαφεύγουν από την πύλη. Το δεύτερο σημάδι είναι η αυξανόμενη αίσθηση επίγοντος και σαφήνειας. Είναι η αίσθηση ότι πρέπει να κάνω κάτι και πρέπει να το κάνω τώρα. Ακόμα και αν δεν είστε σίγουροι για το πώς θα είναι ολόκληρη η διαδρομή, ξαφνικά γνωρίζετε το επόμενο βήμα και αυτό από μόνο του είναι αρκετό για να σας προχωρήσει μπροστά. Η αναβλητικότητα αρχίζει να καταρρέει. Παλιές δικαιολογίες δεν έχουν πια νόημα. Τα πράγματα που αναβάλλετε για μήνες ή χρόνια ξαφνικά φαίνονται προφανή, απαραίτητα, αναπόφευκτα. Αυτή είναι η ενεργοποίηση που μιλάει. Είναι σαν κάτι μέσα σας να έχει ενεργοποιηθεί και να μπορείτε επιτέλους να δείτε αυτό που αποφεύγατε. Δεν σκέφτεστε τόσο πολύ. Δεν παλεύεις με ατελείωτες εσωτερικές διαμάχες. Ανταυτού, σε τραβάει, σε καθοδηγεί και όταν έρθει εκείνη η στιγμή, χρησιμοποίησε τη φράση «δέχομαι». Πες την απαλά. Πες τη στο μυαλό σου. Δεν έχει σημασία. Σηματοδοτεί στο σύστημά σου ότι είσαι ανοιχτός, πρόθυμος και έτοιμος να αφήσεις το επόμενο βήμα να αποκαλυφθεί. Αυτή η σαφήνεια δεν προέρχεται από πίεση. Προέρχεται από ευθυγράμμιση. Και μετά περνάμε στο τρίτο σημάδι, τις φυσικές αισθητηριακές αναβαθμίσεις. Αυτό μπορεί να είναι μπερδεμένο, επειδή εμφανίζεται πρώτα στο σώμα, όχι στο μυαλό. Μπορεί να νιώσετε μυρμήγκιασμα στα χέρια ή τα πόδια σας, σχεδόν σαν να κινείται ενέργεια μέσα σας.
Μερικοί άνθρωποι το περιγράφουν ως ζεστασιά. Άλλοι νιώθουν μικροσκοπικούς παλμούς ή δονήσεις. Μπορεί επίσης να νιώσετε πίεση στο πάνω μέρος του κεφαλιού σας, όχι πονοκέφαλο, αλλά μια αίσθηση σύσφυξης ή διαστολής γύρω από το στέμμα σας. Αυτά είναι τα ανώτερα ενεργειακά σας κέντρα που ενεργοποιούνται. Η θερμοκρασία σας μπορεί να κυμαίνεται χωρίς λόγο. Νιώθετε κρύο, μετά ξαφνικά ζέστη, και μετά πάλι φυσιολογική θερμοκρασία. Ή μπορεί να νιώθετε το στήθος σας διαφορετικό, πιο ανοιχτό, πιο ευαίσθητο. Περιοχή της καρδιάς σας μπορεί να πονάει με έναν τρόπο που δεν είναι σωματικός πόνος, αλλά συναισθηματική απελευθέρωση. Αυτό είναι ένα σημάδι ότι το πεδίο της καρδιάς σας επεκτείνεται, επιτρέποντάς σας να νιώθετε πιο βαθιά, να συνδέεστε πιο αυθεντικά και να αντιλαμβάνεστε τον κόσμο γύρω σας πιο καθαρά. Και εδώ είναι το μέρος που οι περισσότεροι άνθρωποι υποτιμούν. Το DNA σας ανταποκρίνεται σε αυτή την αλλαγή. Όχι με τρόπο επιστημονικής φαντασίας, αλλά με βιολογικό ενεργειακό τρόπο. Τα κύτταρά σας αποθηκεύουν μνήμες, τραύματα, διαίσθηση, αρχαία γνώση. Και όταν χτυπιούνται με υψηλότερη συχνότητα, αρχίζουν να αναδιοργανώνονται. Μπορεί να νιώθετε συναισθηματικοί χωρίς λόγο. Μπορεί να έχετε στιγμές συντριπτικής συμπόνιας ή απροσδόκητων δακρύων ή ξαφνικών κυμάτων αγάπης ή θλίψης. Το σώμα σας αναπροσαρμόζεται, προσπαθώντας να απελευθερώσει οτιδήποτε δεν μπορεί να προχωρήσει μαζί σας στο επόμενο στάδιο. Καθώς η ενεργοποίηση βαθαίνει, αρχίζει να φτάνει σε μέρη που δεν περιμένουμε, στις σχέσεις μας και στις εσωτερικές μας πεποιθήσεις. Και εδώ είναι που τα πράγματα μπορούν να γίνουν δυσάρεστα, επειδή το τέταρτο σημάδι έχει να κάνει με τη σύνδεση, την αποσύνδεση και τους ανθρώπους που ξαφνικά αισθάνονται διαφορετικοί στη ζωή σας. Ίσως έχετε παρατηρήσει τελευταία ότι ορισμένες σχέσεις σας φαίνονται πιο βαριές από το συνηθισμένο. Συζητήσεις που κάποτε κυλούσαν αβίαστα τώρα σας φαίνονται αναγκαστικές ή εξαντλητικές. Άνθρωποι που γνωρίζετε εδώ και χρόνια, άνθρωποι που αγαπάτε, μπορεί ξαφνικά να σας φαίνονται απόμακροι, σχεδόν σαν εξαφανίζονται από το πεδίο των δονήσεών σας. Δεν είναι ότι συνέβη κάτι δραματικό. Δεν είναι ότι κάποιος έκανε κάτι λάθος. Απλώς η ενέργειά σας μεταβάλλεται και δεν μπορούν όλοι να ανυψωθούν μαζί σας με τον ίδιο ρυθμό. Αυτού του είδους η αναντιστοιχία μπορεί να είναι οδυνηρή, επειδή αμφισβητεί την αίσθηση της πίστης, της οικειότητας και της άνεσης που έχετε. Μπορεί να αναρωτιέστε γιατί ορισμένοι φίλοι δεν σας φαίνονται πια τόσο κοντά ή γιατί επιθυμείτε περισσότερη ησυχία, περισσότερο χώρο ή περισσότερη ειλικρίνεια από πριν. Αλλά αυτό που πραγματικά συμβαίνει είναι το εξής. Η πύλη αποκαλύπτει που ξεπερνάτε τις παλιές δυναμικές. Αποκαλύπτει σχέσεις που βασίζονταν σε αυτό που ήσασταν, όχι σε αυτό που γίνεστε. Ταυτόχρονα, μπορεί να νιώσετε μια ξαφνική έλξη προς νέους ανθρώπους, ξένους που σας φαίνονται παράξενα οικοί ή γνωστούς που ξαφνικά παίζουν μεγαλύτερο ρόλο στη ζωή σας. Αυτά είναι αυτά που αποκαλώ θεϊκές συναντήσεις. Συμβόλαια ψυχής που ενεργοποιούν ξανά ανθρώπους που προορίζεστε να συναντήσετε σε αυτό το στάδιο της αφύπνισης σας, επειδή κατέχουν κλειδιά, γνώσεις ή υποστήριξη για το επόμενο κεφάλαιο της ζωής σας. Δεν χρειάζεται να πιέσετε αυτές τις σχέσεις. Αναπτύσσονται φυσικά, σχεδόν σαν το σύμπαν να κανονίζει το χρονοδιάγραμμα για εσάς. Και ναι, μπορεί να είναι συναισθηματικό. Μπορεί να θρηνήσετε εκδοχές του εαυτού σας που δεν υπάρχουν πια. Μπορεί να νιώθετε ένοχοι που απομακρύνεστε ή επεκτείνεστε πέρα από αυτό που καταλαβαίνουν οι άλλοι, αλλά αυτό είναι μέρος της εξέλιξής σας. Δεν εγκαταλείπετε κανέναν. Ευθυγραμμίζεστε με τους ανθρώπους, τα μαθήματα και τις ενέργειες που ταιριάζουν με τον προορισμό σας, όχι με το παρελθόν σας. Τώρα, το πέμπτο σημάδι κάνει τα πράγματα ακόμα πιο βαθιά. Η κατάρρευση των παλιών πεποιθήσεων και η ξαφνική άφιξη νέων αληθιών. Αυτό μπορεί να είναι έντονο, επειδή χτυπά ταυτόχρονα το μυαλό και το πνεύμα. Μπορεί να περνάς τη μέρα σου κανονικά, όταν ξαφνικά κάτι κάνει κλικ. Μια σκέψη έρχεται στο μυαλό σου. Μια αλήθεια εμφανίζεται από το πουθενά. Και δεν χρειάζεται να την αναλύσεις, να την αμφισβητήσεις ή να τη μελετήσεις. Απλά ξέρεις ότι έρχεται πλήρως διαμορφωμένη, σαν να περίμενε την ακριβή στιγμή που το μυαλό σου ήταν έτοιμο να τη δεχτεί. Αυτά είναι downloads, καθαρές ενδείξεις από τον ανώτερο εαυτό σου, που παρακάμπτουν τη λογική και πηγαίνουν κατευθείαν στη συνειδητότητα. Μπορεί να βρεις τον εαυτό σου να κατανοεί έννοιες που δεν έχεις μάθει ποτέ, να αισθάνεται απαντήσεις που δεν έχεις ζητήσει ποτέ, ή να βλέπει τη ζωή σου με μια σαφήνεια που δεν έχεις ξαναζήσει. Η κοσμοθεωρία σου μπορεί να αλλάξει δραματικά και αμέσως, σαν να έχει σηκωθεί ένα πέπλο. Αλλά εδώ είναι που η διάκριση γίνεται κρίσιμη. Δεν προέρχονται όλες οι σκέψεις κατά τη διάρκεια μιας ενεργειακής ενεργοποίησης από το ανώτερο εαυτό σου. Μερικές προέρχονται από το εγώ, το μέρος του εαυτού σου που φοβάται την αλλαγή, που προσκολάται στο οικείο, που θέλει να σε κρατήσει ασφαλή κρατώντας σε μικρό. Και μερικές φορές μπορεί να υπάρχει εξωτερική ενεργειακή παρεμβολή, δύο παλιά μοτίβα, συλλογικός φόβος ή ακόμα και τα συναισθηματικά κατάλοιπα των ανθρώπων γύρω σου. Πώς μπορείτε λοιπόν να ξεχωρίσετε τη διαφορά? Υπάρχει ένα απλό τεστ που δεν αποτυγχάνει ποτέ. Η αλήθεια σας κάνει να νιώθετε γαλήνη.
Ακόμα και αν σας προκαλεί, ακόμα και αν σας ζητά να πάρετε μια τολμηρή απόφαση, ακόμα και αν σας ζητά να αφήσετε κάτι πίσω. Όταν έρχεται μια πραγματική λήψη, νιώθετε ηρεμία, επέκταση, γείωση. Ανοίγει το στήθος σας αντί να το σφίγγει. Νιώθετε σαφήνεια, όχι χάος. Ο φόβος, από την άλλη πλευρά, σας σφίγγει. Σας κατακλείζει. Σας πανικοβάλλει. Σας παρασύρει. Συμπιέζει την ενέργειά σας αντί να την επεκτείνει. Οι σκέψεις του φόβου σας οθούν. Οι σκέψεις της αλήθειας σας καθοδηγούν. Όταν έρχεται ένα μήνυμα, σταματήστε. Παρατηρήστε το σώμα σας. Παρατηρήστε την αναπνοή σας. Σας κάνει να νιώθετε μεγαλύτεροι ή μικρότεροι. Αυτή η ερώτηση από μόνη της μπορεί να σας σώσει από το να ακολουθήσετε ένα ψευδές σήμα. Αυτά τα δύο σημάδια, οι αλλαγές στις σχέσεις και η αναδιάρθρωση των πεποιθήσεων, είναι μερικά από τα πιο ισχυρά δείκτες ότι η πύλη αναδιαμορφώνει ενεργά τη ζωή σας. Δείχνουν ότι αυτή η ενεργοποίηση δεν συμβαίνει μόνο στην επιφάνεια. Συμβαίνει στα βαθύτερα στρώματα του ποιος είσαι και ποιος γίνεσαι. Και αν νιώθεις κάτι από αυτά τώρα, σημαίνει ότι η εξέλιξή σου έχει ήδη ξεκινήσει. Καθώς αυτή η ενεργοποίηση βαθαίνει, ένα από τα πιο παράξενα και αναμφισβήτητα σημάδια αρχίζει να εμφανίζεται. Η σχέση σου με το χρόνο αρχίζει να καταρρέει. Και αν αναρωτιέστε γιατί οι μέρες σας φαίνονται θολές ή παραμορφωμένες τον τελευταίο καιρό, το επόμενο μέρος θα σας ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Το σημάδι νούμερο 6 έχει να κάνει με το χρόνο που συμπεριφέρεται με τρόπους που δεν έχουν κανένα νόημα για το λογικό μυαλό. Ίσως παρατηρείτε ότι οι ώρες εξαφανίζονται χωρίς εξήγηση. Κοιτάζετε το ρολόι, αρχίζετε να κάνετε κάτι μικρό και ξαφνικά ένα μεγάλο μέρος της ημέρας έχει περάσει. Ή συμβαίνει το αντίθετο. Ο χρόνος τεντώνεται. Τα λεπτά μοιάζουν με ώρες. Κάνετε κάτι που σας φαίνεται μακρύ και απορροφητικό, αλλά έχουν περάσει μόνο 5 ή 10 λεπτά. Δεν είναι ότι έχετε αποσπαστεί. Δεν είναι κακή διαχείριση του χρόνου. Είναι μια ενεργειακή μετατόπιση. Μπορεί επίσης να βιώνετε έντονες στιγμές déjà vu που σας φαίνονται σαν να τις έχετε ζήσει στο παρελθόν με μια σχεδόν τρομακτική οικειότητα. Ή το αντίθετο, κάτι για το οποίο οι άνθρωποι δεν μιλάνε αρκετά. JAVU. Είναι όταν κάτι που θα έπρεπε να αναγνωρίζεις ξαφνικά σου φαίνεται άγνωστο ή παράξενο, σαν μια δυσλειτουργία στη μνήμη. Ακόμα και μικρά πράγματα, όπως το να ξεχνάς τη μέρα είναι, να χάνεις αντικείμενα που εξαφανίζονται και επανεμφανίζονται σε μέρη που έχεις ήδη ελέγξει, ή να θυμάσαι γεγονότα διαφορετικά από κάποιον άλλο. Όλα αυτά είναι συμπτώματα της χρονικής γραμμής. Αλλά εδώ είναι που γίνεται μυστικιστικό. Ο χρόνος δεν είναι στην πραγματικότητα μια ευθεία γραμμή, όπως μας έχουν μάθει να πιστεύουμε. Είναι ρευστός. Λυγίζει. Διπλώνεται. Και κατά τη διάρκεια ισχυρών ενεργειακών γεγονότων όπως αυτή η πύλη, αυτές οι πτυχώσεις γίνονται πιο αισθητές. Η συνείδησή σου αρχίζει να γλιστράει μεταξύ των πιθανοτήτων, μεταξύ παράλληλων εκδοχών της ζωής όπου έκανες διαφορετικές επιλογές, πήρες διαφορετικούς δρόμους ή έγινες ελαφρώς διαφορετικές εκδοχές του εαυτού σου. Δεν φαντάζεσαι αυτές τις αναλαμπές διαίσθησης ή αυτές τις παράξενες υπερρεαλιστικές αναμνήσεις. Συντονίζεστε με χρονογραμμές που συνυπάρχουν με αυτήν. Όταν συμβαίνει αυτό, το παρελθόν και το μέλλον σας αρχίζουν να αναμειγνύονται στην παρούσα συνειδητότητά σας. Μπορεί να αισθανθείτε ξαφνικά θεραπευμένοι από κάτι που κρατούσατε για χρόνια ή να συνειδητοποιήσετε ξαφνικά κάτι που δεν έχετε περάσει ποτέ σε αυτή τη ζωή. Μπορεί να αισθανθείτε μια μελλοντική εκδοχή του εαυτού σας να προσπαθεί να σας καθοδηγήσει με ένα συναίσθημα, μια όθηση, ένα όραμα. Είναι σαν όλες οι εκδοχές του εαυτού σας, ο θεραπευμένος εαυτός σας, ο εξελισσόμενος εαυτός σας, ο γενναίος εαυτός σας, το μέλλον. Πλησιάζετε, προσπαθώντας να συγχωνευτείτε σε μια ευθυγραμμισμένη χρονική γραμμή. Και εδώ είναι το πιο σημαντικό. Όταν ο χρόνος γίνεται ευέλικτος όπως αυτό, μπορείτε να επιλέξετε συνειδητά ποιο μονοπάτι θα ακολουθήσετε. Τις περισσότερες φορές του χρόνου, οι χρονολογικές σειρές φαίνονται σταθερές, σχεδόν αμετάβλητες. Αλλά αυτή τη στιγμή, λόγω της πύλης, είναι ευέλικτες. Είναι ευαίσθητες. Μπορείτε να αλλάξετε κατεύθυνση πιο γρήγορα από ποτέ, απλά επιλέγοντας διαφορετικά, σκέφτοντας διαφορετικά, ενεργώντας διαφορετικά ή αφήνοντας κάτι που κουβαλάτε εδώ και πολύ καιρό. Γι' αυτό οι σκέψεις σας φαίνονται πιο ισχυρές. Γι' αυτό οι μικρές αποφάσεις φαίνονται πιο σημαντικές. Γι' αυτό όλα μέσα σας φαίνονται να αναδιοργανώνονται. Η χρονική σου γραμμή ανταποκρίνεται κυριολεκτικά στη συνείδησή σου. Αλλά μαζί με αυτό το δώρο έρχεται και μια προειδοποίηση, όχι για να σε τρομάξει, αλλά για να σε προετοιμάσει. Διότι μέσα σε αυτή την ενέργεια της πύλης υπάρχουν δύο κρίσιμες ημερομηνίες. Η 30 Δεκεμβρίου και η πρώτη ημέρα του Δεκεμβρίου. Η 30 Δεκεμβρίου είναι η δοκιμασία. Η στιγμή που το σύμπαν ελέγχει την ευθυγράμμισή σου. Μεγεθύνει τις επιλογές που έκανες κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Ενεργείς από αλήθεια ή από φόβο,
από την ανάπτυξη ή την αποφυγή, από το μελλοντικό εαυτό σου ή τα παλιά σου μοτίβα. Στη συνέχεια έρχεται η πρώτη ημέρα του Δεκεμβρίου, το σημείο διαχωρισμού. Τότε τελειώνει η χαλάρωση της χρονικής γραμμής και η ενέργεια αρχίζει να κρυσταλλώνεται ξανά. Σκεφτείτε το σαν υγρό τσιμέντο. Αυτή τη στιγμή, όλοι εξακολουθούν να διαμορφώνονται, να σχηματίζονται, να μεταβάλλονται. Αλλά μόλις φτάσει η πρώτη ημέρα του Δεκεμβρίου, το τσιμέντο αρχίζει να σκληραίνει. Οι επιλογές σας κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου θα καθορίσουν τον τόνο για το επόμενο κεφάλαιο της ζωής σας. Και αυτός ο διαχωρισμός δεν είναι εξωτερικός. Είναι εσωτερική. Είναι η διαίρεση μεταξύ εκείνων που προετοιμάστηκαν και εκείνων που δεν το έκαναν. Μεταξύ εκείνων που άκουσαν τη διαίσθησή τους και εκείνων που την αγνόησαν, μεταξύ εκείνων που προχώρησαν μπροστά και εκείνων που έμειναν εκεί που ήταν. Δεν πρόκειται για κρίση ή τιμωρία. Πρόκειται για συντονισμό. Όσοι ευθυγραμμιστούν με τη νέα συχνότητα θα μετακινηθούν σε μια χρονική γραμμή, πλουσιότερη σε σαφήνεια, διαίσθηση, ευκαιρίες και επιτάχυνση. Όσοι δεν το κάνουν θα παραμείνουν στη γνωστή χρονική γραμμή, επαναλαμβάνοντας παλιούς κύκλους μέχρι να είναι έτοιμοι να προχωρήσουν. Αυτή τη στιγμή, ο χρόνος φαίνεται παράξενος επειδή στέκεστε σε μια πόρτα μεταξύ διαφορετικών εκδοχών της ζωής σας. Και το γεγονός ότι έχετε συνείδηση αυτών των αλλαγών σημαίνει ότι η συνείδησή σας επεκτείνεται, τεντώνεται, φτάνει σε χρονικές γραμμές που κάποτε φαίνονταν μακρινές. Η δουλειά σας είναι απλή. Μείνετε ξύπνοι. Δώστε προσοχή. Επιλέξτε σκόπιμα, γιατί η χρονική γραμμή που θα επιλέξετε σε αυτό το παράθυρο είναι αυτή στην οποία θα μπείτε όταν κλείσει η πύλη. Καθώς η ενέργεια της πύλης εντείνεται, ένα από τα πιο σαφή σημάδια ότι η συνειδητότητά σας επεκτείνεται είναι η αυξανόμενη ευαισθησία σας στην ίδια την ενέργεια. Και αυτό δεν είναι κάτι που μπορείτε να επιβάλλετε να προσποιηθείτε. Απλά αρχίζει να συμβαίνει. Ξεκινά ήσυχα, σχεδόν διακριτικά. Αλλά μόλις το παρατηρήσετε, δεν μπορείτε να το αγνοήσετε. Αυτό είναι το 7ο σημάδι. Γίνεσαι συνειδητός της ενέργειας όπου κι αν πας. Μπορεί να μπει σε ένα δωμάτιο και να νιώσεις αμέσως το συναισθηματικό αποτύπωμα αυτού που έχει συμβεί εκεί. Ίσως το δωμάτιο να φαίνεται βαρύ, ακόμα και αν φαίνεται φυσιολογικό. Ίσως να φαίνεται ζεστό και αναπαυτικό χωρίς προφανή λόγο. Αυτό δεν είναι φαντασία. Είναι το ενεργειακό σου πεδίο που συλλαμβάνει τα υπολείμματα των συνομιλιών, των προθέσεων, της έντασης, του γέλιου, όλων όσων έχει απορροφήσει ο χώρος. Το σώμα σου αρχίζει να διαβάζει το περιβάλλον με τον ίδιο τρόπο που κάποιος άλλος διαβάζει ένα βιβλίο. Μπορεί επίσης να διαπιστώσεις ότι αισθάνεσαι τα συναισθήματα των ανθρώπων πριν ακόμη που μια λέξη. Κάποιος περνάει δίπλα σου και αμέσως αισθάνεσαι την απογοήτευσή του, τη θλίψη του ή τη χαρά του. Αυτό δεν είναι ευαισθησία. Είναι ότι γίνεσαι πιο ευαίσθητος. Κάποιος που αισθάνεται την ενέργεια με το σώμα του, όχι με τη λογική του. Αν αισθάνεσαι εξαντλημένος κοντά σε ορισμένους ανθρώπους και αναζωογονημένος κοντά σε άλλους χωρίς να ξέρεις γιατί, αυτό συμβαίνει επειδή ο εσωτερικός σου ραντάρ γίνεται πιο ευαίσθητος. Ένα άλλο χαρακτηριστικό αυτού του σημείου είναι η αυξημένη ευαισθησία στον ίδιο τον πλανήτη. Μπορεί να αισθάνεσαι περίεργα κύματα ανησυχίας ή πίεσης και αργότερα να ανακαλύπτεις ότι υπήρχε μια μαγνητική διακύμανση, μια ηλιακή έκλαμψη, μια απότομη αύξηση στο ενεργειακό πεδίο της γης. Το σώμα σας δεν αντιδρά τυχαία. Βυθίζεται μαζί με τη γη, είτε το συνειδητοποιείτε είτε όχι. Και λόγω αυτής της αυξημένης ευαισθησίας, μπορεί να επιθυμείτε τη μοναξιά ή τη φύση περισσότερο από το συνηθισμένο. Όχι επειδή θέλετε να κρυφτείτε, αλλά επειδή το ενεργειακό σας σύστημα χρειάζεται γείωση. Χρειάζεται ησυχία. Χρειάζεται χώρο για να επαναρρυθμιστεί χωρίς να κατακλείζετε. Στη συνέχεια, υπάρχει αυτό που αποκαλώ σημάδι 7,5. Ένα επιπλέον επίπεδο που εμφανίζεται μόνο όταν η διαίσθησή σας ανοίγει πιο γρήγορα από το συνηθισμένο. Μπορεί να αρχίσετε να παρατηρείτε μικρές αναλαμπές φωτός ή γρήγορες σκιές στην άκρη του οπτικού σας πεδίου, σχεδόν σαν κάτι να κινήθηκε, αλλά όταν κοιτάξετε απευθείας δεν υπάρχει τίποτα. Μερικοί άνθρωποι αισθάνονται μια απαλή πίεση στον αέρα γύρω τους, σαν να μην είναι μόνοι, παρόλο που φυσικά είναι. Άλλοι αισθάνονται μια παρουσία όχι με τρομακτικό τρόπο, αλλά με έναν τρόπο που τους προκαλεί περιέργεια ή τους είναι οικείος, σαν κάποιος να στέκεται κοντά τους με ήρεμες προθέσεις. Εδώ είναι που πολλοί άνθρωποι αρχίζουν να αισθάνονται οδηγούς, προγόνους ή υποστήριξη από υψηλότερες διαστάσεις. Όχι με οράματα δραματικού κινηματογραφικού τύπου, αλλά με απαλά, διακριτικά σπροξήματα. Μια σκέψη σαν ψίθυρος που δεν είναι δική σας. Μια στιγμή διάβγειας, μια ζεστή αίσθηση στην πλάτη στον ώμο σας, μια ξαφνική διαβεβαίωση όταν τη χρειάζεστε περισσότερο. Το πέπλο λεπταίνει κατά τη διάρκεια της ενεργοποίησης και όσοι είναι συντονισμένοι αρχίζουν φυσικά να λαμβάνουν σήματα από το μη φυσικό. Αλλά μαζί με αυτό έρχεται μια σημαντική ικανότητα, η διάκριση. Πρέπει να μάθετε να αισθάνεστε τη διαφορά μεταξύ των ενεργειών που είναι χρήσιμες και εκείνων που δεν είναι ευθυγραμμισμένες με το ανώτερο καλό σας. Και ευτυχώς το σώμα ξέρει πάντα.
Οι καλοπροαίρετες ανώτερες ενέργειες σε κάνουν να νιώθεις ήρεμος, ανοιχτός ή διευρυμένος. Ακόμα και αν το μήνυμα σε προκαλεί σε οθήν εξελιχθείς, το κάνει με απαλότητα. Νιώθεις ασφαλής. Νιώθεις γειωμένος. Δεν υπάρχει πανικός. Οι ενέργειες χαμηλότερης δόνησης σε κάνουν να νιώθεις φυγμένος, ανήσυχος ή εξαντλημένος. Το στήθος σου συστέλλεται. Η αναπνοή σου γίνεται πιο σύντομη. Κάτι δεν πάει καλά. Και δεν χρειάζεται να διαφωνήσεις με αυτό το συναίσθημα. Δεν χρειάζεται να το αναλύσετε. Χρειάζεται μόνο να το εμπιστευτείτε. Αν ποτέ αισθανθείτε μια ενέργεια που σας φαίνεται ενοχλητική, βαριά ή απλά ανεπιθύμητη, θυμηθείτε ότι έχετε πλήρη εξουσία στο δικό σας χώρο. Μπορείτε να θέσετε ένα όριο αμέσως με μια σταθερή, σαφή δήλωση στο μυαλό σας ή φωναχτά. Κάτι τόσο απλό όπως «Δεν είσαι ευπρόσδεκτος στο χώρο μου. Φύγε τώρα». Αυτό δεν βασίζεται στο φόβο. Είναι ενδυνάμωση. Ο ενεργειακός κόσμος ανταποκρίνεται στην αυτοπεποίθηση, τη σαφήνεια και την κυριαρχία. Ο λόγος για τον οποίο αυτό το σημάδι είναι τόσο σημαντικό είναι επειδή δείχνει ότι οι διαισθητικές σας ικανότητες ξυπνούν. Δεν σκέφτεστε πλέον μόνο τον τρόπο με τον οποίο ζείτε τη ζωή σας. Αισθάνεστε τον τρόπο με τον οποίο τη ζείτε. Γίνεστε συνειδητοί των επιπέδων της πραγματικότητας που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν παρατηρούν ποτέ. Και ενώ αυτή η ευαισθησία μπορεί να σας φαίνεται συντριπτική στην αρχή, στην πραγματικότητα είναι ένα σημάδι βαθιάς ευθυγράμμισης. Σημαίνει ότι τα ενεργειακά σας κέντρα ανοίγουν. Σημαίνει ότι η διαίσθησή σου γίνεται πιο δυνατή από το φόβο σου. Σημαίνει ότι μπαίνει σε μια εκδοχή του εαυτού σου που ζει πιο συνδεδεμένη, πιο συνειδητή και πιο καθοδηγούμενη. Αυτή η φάση δεν έχει να κάνει με το να γίνεις medium με δραματικό τρόπο. Έχει να κάνει με το να μάθεις να εμπιστεύεσαι αυτό που αισθάνεσαι, ακόμα και όταν δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Να μάθεις να ακούς τις λεπτές αλλαγές στο περιβάλλον. Να μάθεις να αναγνωρίζεις πότε κάτι συντονίζεται μαζί σου και πότε όχι. Είναι η αρχή της λειτουργίας σε υψηλότερη συχνότητα. Όπου το ένστικτο γίνεται πληροφορία και η διαίσθηση γίνεται μια αξιόπιστη πηγή αλήθειας. Και αν έχετε παρατηρήσει έστω και ένα ίχνος από αυτά τα σημάδια, αυτό σημαίνει ότι δεν ξυπνάτε μόνο, αλλά συντονίζεστε. Καθώς η ευαισθησία σας αυξάνεται και η διαίσθησή σας οξύνεται, κάτι ακόμα πιο βαθύ αρχίζει να αλλάζει. Όχι μόνο στο ενεργειακό σας πεδίο, όχι μόνο στα συναισθήματά σας, αλλά στην ίδια τη δομή του ποιος πιστεύετε ότι είστε. Αυτό μας φέρνει στο 8ο σημάδι και είναι ένα από τα πιο μεταμορφωτικά μέρη ολόκληρης της ενεργοποίησης. Οι προτεραιότητές σας, οι αξίες σας και η κατεύθυνση της ζωής σας αρχίζουν να αναδιατάσσονται από μέσα προς τα έξω. Για πολλούς ανθρώπους που περνούν από αυτή την πύλη, υπάρχει αυτή η αίσθηση ενός εσωτερικού σεισμού. Ξαφνικά, τα πράγματα που κυνηγούσατε δεν έχουν το ίδιο βάρος. Παλιοί στόχοι που κάποτε φαίνονταν σημαντικοί τώρα φαίνονται παράξενα κούφιοι, σαν να ανήκαν σε μια προηγούμενη εκδοχή του εαυτού σας. Μπορεί να βρεθείτε να κοιτάζετε τη ζωή σας, τις ρουτίνες σας, τις συνήθειες σας, ακόμη και τις φιλοδοξίες σας, και να σκέφτεστε, γιατί δεν νιώθω πια ο εαυτός μου και δεν μπορείτε να αναγκάσετε τον εαυτό σας να νοιάζετε όπως παλιά. Αυτή η φλόγα απλά δεν υπάρχει πια. Ταυτόχρονα, νέες αποστολές αρχίζουν να αναδύονται στην επιφάνεια. Νιώθουν επίγουσες, όχι με έναν αγχωτικό τρόπο, αλλά σε επίπεδο ψυχής, σαν το βαθύτερο εαυτό σου να περίμενε αυτή τη στιγμή για να σε οθήσει προς μια διαφορετική κατεύθυνση. Αρχίζεις να νιώθεις ότι σε τραβάει κάτι αντί να σε σπρώχνει. Αρχίζεις να αισθάνεσαι ότι υπάρχει κάτι που πρέπει να κάνεις, ακόμα και αν δεν καταλαβαίνεις πλήρως τι είναι ακόμα. Αυτή είναι η ψυχή που μιλάει, προσπαθώντας να γίνει πιο δυνατή από τον θόρυβο στον οποίο ζούσες για χρόνια. Και εδώ αρχίζει η σύγκρουση. Το εγώ και η ψυχή αρχίζουν να σε τραβούν σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Το εγώ προσπαθεί να σε προστατεύσει. Λέει, μείνε εκεί που είναι ασφαλές. Μην παίρνεις ρίσκα. Μην αλλάζεις αυτό που είναι οικείο. Ανησυχεί για τις συνέπειες, την άνεση και τον έλεγχο. Εν τω μεταξύ, η ψυχή απλά κατευθύνει. Δεν διαπραγματεύεται. Δεν πανικοβάλλεται. Δεν αμφιβάλλει. Ψιθυρίζει ήσυχα αλλά δυνατά. Αυτός είναι ο δρόμος. Εμπιστέψουμε. Κατά τη διάρκεια αυτής της πύλης, η συχνότητα της ψυχής ενισχύεται. Γίνεται πιο δύσκολο να την αγνοήσεις. Και όταν αυτό συμβεί, θα παρατηρήσεις ότι η λογική σου δεν έχει πια τόση δύναμη. Μπορείς να προσπαθήσεις να βρεις λογικές εξηγήσεις για να αποφύγεις την αλλαγή, αλλά κάτι μέσα σου συνεχίζει να σε οθεί προς την αλήθεια που προσπαθείς να αποφύγεις. Βαθιά μέσα σου, ξέρεις ήδη που θέλει να σε οδηγήσει η ζωή. Η πρόκληση είναι να επιτρέψεις στον εαυτό σου να ακολουθήσει. Αυτό οδηγεί σε μια σκληρή αλήθεια που πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν να αντιμετωπίσουν, αλλά σχεδόν όλοι όσοι περνούν από την ενεργοποίηση τελικά συναντούν. Μπορεί να χρειαστεί να αφήσετε πράγματα πίσω σας και αυτό μπορεί να είναι δυσάρεστο.
Μπορεί να νιώσετε την ανάγκη να απομακρυνθείτε από μια δουλειά που σας εξαντλεί, ακόμα και αν είναι σταθερή. Μπορεί να νιώσετε ότι αυξάνεται η απόσταση μεταξύ σας και των ανθρώπων που δεν αντανακλούν πλέον τις αξίες σας. Μπορεί να αισθανθείτε ότι το περιβάλλον σας, το σπίτι σας, η πόλη σας, οι ρουτίνες σας δεν υποστηρίζουν πλέον αυτό που γίνεστε. Και μερικές φορές η μεγαλύτερη αλλαγή είναι εσωτερική. Το να αφήσετε πίσω τις παλιές ταυτότητες που κουβαλούσατε για χρόνια. Αυτό δεν είναι χάος. Είναι μια πνευματική μεταμόρφωση, σαν να αποβάλλετε ένα δέρμα που έχει γίνει πολύ στενό για το άτομο που γίνεστε. Δεν πρόκειται για εγκατάλειψη της ζωής σας. Πρόκειται για το να δημιουργήσετε χώρο για μια ζωή που τελικά σας ταιριάζει. Και το σύμπαν σας ανοίγει αυτή την πόρτα αυτή τη στιγμή, αλλά αυτή η πόρτα δεν θα παραμείνει ανοιχτή για πάντα. Τα ενεργειακά παράθυρα πάντα κλείνουν τελικά. Και όταν κλείνουν, ο δρόμος προς τα εμπρός γίνεται πιο δύσκολος. Αυτή τη στιγμή όμως, η πύλη σου δίνει μια σπάνια στιγμή όπου η αλλαγή ρέει πιο εύκολα, όπου η διαίσθηση είναι πιο καθαρή και όπου το μελλοντικό σου εαυτό είναι πιο κοντά από ποτέ. Παλιά σου εκδοχή, αυτή που έπαιζε μικρό ρόλο, παρέμενε σιωπηλή, αγνοούσε τα ενστικτά της, βασιζόταν στη βεβαιότητα, φεύγει. Και η νέα εκδοχή προχωρά με σαφήνεια, δύναμη και ευθυγράμμιση. Αλλά υπάρχει κάτι σημαντικό. Δεν χρειάζεται να βιαστείτε. Δεν χρειάζεται να αλλάξετε τα πάντα από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν πρόκειται για το να αναστατώσετε τη ζωή σας. Πρόκειται για το να ακούσετε. Πρόκειται για το να επιτρέψετε στην αλήθεια που αναδύεται μέσα σας να καθοδηγήσει τα επόμενα βήματά σας, ακόμα και αν αυτά τα βήματα είναι μικρά στην αρχή. Η μεταμόρφωση δεν έχει να κάνει με τη βία. Έχει να κάνει με την άδεια. Αν αισθάνεστε χαμένοι αυτή τη στιγμή, δεν πειράζει. Αν νιώθετε ότι βρίσκεστε σε σταυροδρόμι, αυτό είναι μέρος της διαδικασίας. Αν αμφισβητείτε τα πάντα, αυτό σημαίνει ότι είστε αρκετά ξύπνοι για να παρατηρήσετε την αλλαγή που συμβαίνει μέσα σας. Και αν φοβάστε, αυτό σημαίνει απλά ότι η απόφαση που πρέπει να πάρετε είναι σημαντική. Η ανάπτυξη πάντα μοιάζει με δυσφορία στην αρχή. Για να σταθεροποιήσετε αυτή την αλλαγή και να ευθυγραμμίσετε την ενέργειά σας με τη νέα σας κατεύθυνση. Πείτε αυτή τη δήλωση στο μυαλό σας φωναχτά, ήσυχα ή με θάρρος. Αξιοποιώ αυτή τη σεληνιακή ενέργεια. Αυτή η απλή πρόταση σηματοδοτεί στο ανώτερο εαυτό σας ότι είστε πρόθυμοι να μπείτε στο μονοπάτι που ξεδιπλώνεται μπροστά σας. Λέει στο σύμπαν ότι είστε έτοιμοι. Ξεκλειδώνει το επόμενο στάδιο της ενεργοποίησής σας. Και μόλις το πείτε πραγματικά, θα νιώσετε κάτι, μια αλλαγή, μια ηρεμία, μια αναγνώριση. Γιατί βαθιά μέσα σας, γνωρίζετε ήδη ότι αυτή η εκδοχή του εαυτού σας περίμενε να αναδυθεί εδώ και πολύ καιρό. Και εδώ φτάνουμε στο ένατο και τελευταίο σημάδι. Αυτό που συχνά έρχεται ως μια ήσυχη, σχεδόν αόρατη επιβεβαίωση αφού όλα τα άλλα έχουν αλλάξει. Αυτή η βαθιά, ακλόνητη αίσθηση ότι βρίσκεστε στο σωστό μονοπάτι. Αυτή είναι η ηρεμία κάτω από το χάος. Μια γαλήνη που δεν αγνοεί τον φόβο, την αβεβαιότητα ή την αναταραχή που συμβαίνει γύρω σου, αλλά με κάποιο τρόπο συνυπάρχει μαζί τους. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται ασταθή, ακόμα και όταν οι παλιές δομές καταραίουν, υπάρχει αυτή η λεπτή εσωτερική γνώση. Είσαι ακριβώς εκεί που πρέπει να είσαι. Είναι ένα συναίσθημα που σου ψιθυρίζει. Αυτό είναι το πεπρωμένο σου. Εσύ προσφέρθηκες εθελοντικά για αυτή τη στιγμή. Ήξερες ότι αυτή η πύλη θα ερχόταν. Και το περίεργο είναι ότι δεν είναι μια σκέψη στην οποία καταλήγεις διανοητικά. Είναι ένα συναίσθημα. Είναι μια εμπειρία που βιώνεται στο σώμα, στην καρδιά, στην ευθυγράμμιση της ενέργειας σου με κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό σου. Εδώ είναι που η μνήμη της ψυχής ενεργοποιείται με όλη της τη δύναμη. Αν προσέξεις, θα το αισθανθείς. Κομμάτια κατανόησης, λάμψης διαίσθησης ή ξαφνικές αναμνήσεις που δεν ανήκουν μόνο σε αυτή τη ζωή. Ο πρώην σαρκωμένος εαυτός σου θυμίζει γιατί επέλεξες να είσαι εδώ, ακριβώς τώρα, σε αυτό το ενεργειακό κατόφλι. Μπορεί να νιώσετε την παρόρμηση να δράσετε, να προετοιμαστείτε, να επαναπροσδιορίσετε την εστίασή σας. Αυτές οι παρορμήσεις δεν είναι τυχαίες. Είναι η ηχό των συμβολέων που συνάψατε πολύ πριν μπείτε σε αυτή τη ζωή. Και ξαφνικά οι φαινομενικά παράξενες ή αποπροσανατολιστικές εμπειρίες των τελευταίων ημερών, οι εκρήξεις διάβγειας, οι σωματικές αισθήσεις, τα συναισθηματικά κύματα, όλα αρχίζουν να έχουν νόημα. Αρχίζετε να βλέπετε τα μοτίβα που σχηματίζονται, τα νήματα που συνδέουν κάθε στιγμή αφύπνισης σε ένα μεγαλύτερο μοσαϊκό. Και μιλώντας για στιγμές, είναι ζωτική σημασίας να αναγνωρίσουμε τη χρονική γραμμή που διανύουμε μαζί. Η 24η ημέρα του Δεκεμβρίου σηματοδότησε την ενεργοποίησή σας, την αρχή αυτού του τρέχοντος ενεργειακού κύματος. Αλλά δεν σταματάει εκεί. Η 30η Δεκεμβρίου θα χρησιμεύσει ως η πρώτη δοκιμασία ευθυγράμμισης. Αυτή είναι η μέρα όπου αυτό που έχετε εσωτερικεύσει, αυτό που έχετε σταθεροποιήσει και αυτό που έχετε επιτρέψει στον εαυτό σας να νιώσει θα μετρηθεί σε σχέση με την ενέργεια γύρω σας. Δεν είναι μια δοκιμασία που επιβάλλεται από έξω,
αλλά μια φυσική κρυστάλλωση των επιλογών που έχετε κάνει συνειδητά ή ασυνείδητα. Στη συνέχεια, η πρώτη ημέρα του Δεκεμβρίου αντιπροσωπεύει ένα είδος ενεργειακής διάσπασης, έναν απαλό αλλά σαφή διαχωρισμό των χρονολογικών σειρών. Όσοι έχουν προετοιμαστεί, έχουν ενσωματωθεί και έχουν ευθυγραμμιστεί με την εσωτερική τους καθοδήγηση θα νιώσουν το μονοπάτι του σαφές, συνεκτικό και ισχυρό. Όσοι αντιστέκονται, αγνοούν ή παραμένουν σε διάσπαση θα αντιμετωπίσουν προκλήσεις που θα κάνουν την πρόοδο πιο δύσκολη. Η ενέργεια δεν θα τιμωρήσει κανέναν, αλλά θα ευνοήσει φυσικά τη σαφήνεια, την εστίαση και την προετοιμασία. Γι' αυτό η συνειδητοποίηση, η προσοχή και η ενσωμάτωση είναι τώρα πιο σημαντικές από ποτέ. Η ενσωμάτωση δεν είναι περίπλοκη, αλλά είναι σκόπιμη. Δεν πρόκειται για το να προσθέσετε περισσότερα στη ζωή σας, αλλά για το να τελειοποιήσετε, να καθαρίσετε και να επικεντρωθείτε. Τα τελετουργικά γείωσης είναι απαραίτητα. Είτε πρόκειται για περπάτημα ξυπόλυτη στη φύση, κράτημα κρυστάλλων, διαλογισμό ή απλά συνειδητή αναπνοή, η τήρηση ημερολογίου γίνεται ένας καθρέφτης, που αντανακλά μοτίβα και ιδέες που διαφορετικά θα μπορούσαν να ξεφύγουν από την επίγνωσή σας. Πρακτικές ηρεμίας, ακόμη και σύντομες περιόδους ησυχίας, επιτρέπουν στο μυαλό να επιβραδύνει, ώστε να αναδυθούν οι διαισθητικές σας αισθήσεις. Η συνειδητή εκδήλωση λειτουργεί καλύτερα όταν η ενέργειά σας είναι ευθυγραμμισμένη, όταν οι σκέψεις σας είναι σκόπιμες και όταν απελευθερώνετε παλιά μοτίβα που δεν εξυπηρετούν πλέον τον ανώτερο εαυτό σας. Η συναισθηματική απελευθέρωση είναι το κλειδί. Αφήστε την ενοχή, την ντροπή, την απογοήτευση, το φόβο χωρίς κρίση. Γνωρίζοντας ότι κάθε απελευθέρωση δημιουργεί χώρο για εμπειρίες υψηλότερης δόνησης. Η απομάκρυνση παλιών συχνοτήτων, τόσο φυσικά όσο και ενεργειακά, καθαρίζει τα κανάλια για νέες ιδέες και καθοδήγηση. Και το να αποφεύγετε περιβάλλοντα ή αλληλεπιδράσεις χαμηλής δόνησης κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου δεν είναι εγωιστικό. Είναι πρακτικό. Η ενέργειά σας είναι αυξημένη. Η προστασία της είναι μέρος της τιμής της ενεργοποίησης. Και τώρα η πρόσκληση για δράση. Η στιγμή όπου η συνειδητοποίηση συναντά την ευθύνη. Αν νιώθετε την ανάγκη να δράσετε, μην περιμένετε. Υπάρχει μια ενημέρωση που μπορείτε να παρακολουθήσετε με τίτλο «Προειδοποίηση για τους εκλεκτούς πριν από τον Νοέμβριο». Μουσική, αυτές δεν είναι τυχαίες πληροφορίες. Μόνο ένα μικρό ποσοστό, περίπου το 1%, θα ενεργήσει με βάση αυτή τη γνώση με πλήρη παρουσία και δέσμευση. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι άλλοι αποτυγχάνουν. Σημαίνει απλώς ότι ο χρόνος, η ετοιμότητα και η προσοχή έχουν σημασία. Έχετε την ευκαιρία να προχωρήσετε συνειδητά, να διεκδικήσετε την ευθυγράμμισή σας και να πλοηγηθείτε τις επόμενες 7 ημέρες με σκοπό. Σκεφτείτε το σαν μια πόρτα που ανοίγει. Η επιλογή να περάσετε είναι δική σας. Ο χρόνος είναι το παν, γιατί μόλις η ενέργεια κρυσταλλωθεί, η ευκαιρία αλλάζει μορφή. Έτσι, καθώς προχωράτε από αυτή την ενεργοποίηση στις επόμενες μέρες, θυμηθείτε ότι τα σημάδια που έχετε βιώσει δεν είναι τυχαία. Είναι κομμάτι ενός παζλ, ένας χάρτης, μια κλίση από τον ανώτερο εαυτό σας. Η ευαισθησία σας, οι συναισθηματικές σας διακυμάνσεις, οι ξαφνικές σας διαπιστώσεις, η σαφήνεια και η επίγουσα ανάγκη σας, όλα δείχνουν προς αυτή την εσωτερική γνώση ότι βρίσκεστε ακριβώς εκεί που πρέπει να είστε. Ακόμα και αν ο φόβος σας ψιθυρίζει το αντίθετο, ακόμα και αν η αμφιβολία θολώνει το μυαλό σας, μπορείτε να γυροβολήσετε σε αυτή την ήρεμη βεβαιότητα. Η ψυχή σας θυμάται, το σώμα σας το αισθάνεται και ο δρόμος σας αναδύεται. Οι επόμενες μέρες είναι το εργαστήριο σας. Η πύλη είναι η είσοδό σας και αυτή είναι η στιγμή σας να μπείτε πλήρως στην εκδοχή του εαυτού σας που περίμενε να ξυπνήσει. Αναγνωρίζοντας, ενσωματώνοντας και ενεργώντας συνειδητά βάσει αυτών των σημείων, ευθυγραμμίζεστε με μια τροχιά που όχι μόνο μεταμορφώνει την προσωπική σας ζωή, αλλά συμβάλλει και στη συλλογική αφύπνιση. Και καθώς προχωράς, συνέχισε να αναρωτιέσαι: ακολουθώ την εσωτερική μου πυξίδα, επιλέγω τη σαφήνεια αντί της απόσπασης της προσοχής, την ευθυγράμμιση αντί της άνεσης, την επίγνωση αντί της αδράνειας, γιατί κάθε επιλογή έχει τώρα αυξημένο βάρος. Κάθε σκέψη, κάθε πράξη, κάθε ανάσα που παίρνεις έχει τη δύναμη να κρυσταλλώσει τη χρονική σου γραμμή. 24 Δεκεμβρίου, θέσε το σε κίνηση. 30 Δεκεμβρίου, δοκίμασε το. 1 Δεκεμβρίου, επιβεβαίωσε το. Η συνειδητότητά σας είναι το όργανό σας. Η ενέργειά σας είναι ο οδηγός σας και η συνειδητή επιλογή σας καθορίζει το μονοπάτι που περπατάτε. Αυτό δεν είναι απλώς προετοιμασία. Είναι συμμετοχή. Είναι ενεργοποίηση. Και καθώς η πύλη ανοίγει πλήρως, η ευθυγράμμισή σας είναι έτοιμη να σας συναντήσει. Αν είστε ακόμα εδώ και παρακολουθείτε μέχρι αυτή τη στιγμή, πάρτε μια βαθιά ανάσα και αφήστε την να σας διαπεράσει. Δεν είστε το ίδιο άτομο που πάτησε το play στην αρχή αυτού του βίντεο. Κάτι έχει αλλάξει. Κάτι μέσα σας έχει αναγνωρίσει την αλήθεια αυτής της στιγμής. Τη δύναμη της πύλης και της ευθυγράμμισης που σας καλούσε σιωπηλά. Μπορεί να το νιώθετε ως μια λεπτή αλλαγή,
μια σπίθα ή ακόμα και ένα ρίγος μέσα στο σώμα ή το μυαλό σας. Αλλά είναι πραγματικό, αναμφισβήτητο. Είστε ξύπνοι, πιο ξύπνοι από μικρό με τόνο ότι ήσασταν χθες. Και αυτή η αφύπνιση είναι ακριβώς αυτό που έχει σχεδιαστεί να καταλύσει αυτό το σπάνιο κοσμικό παράθυρο. Ας κάνουμε μια παύση για να τιμήσουμε τα σημάδια που εξερευνήσαμε μαζί. 9 ισχυρά σήματα, 9 δείκτες ενεργοποίησης που έχουν εμφανιστεί στη ζωή σας, συχνά με τρόπους που ίσως δεν έχετε κατανοήσει πλήρως μέχρι τώρα. Από διαταραγμένο ύπνο και προφητικά όνειρα έως ξαφνική διάβγεια και σωματικές αισθήσεις, έως συναισθηματικές αλλαγές και αναπροσαρμογές στις σχέσεις και, τέλος, έως αυτή τη βαθιά εσωτερική γνώση. Κάθε ένα από αυτά ήταν ένα μήνυμα, ένας δείκτης που σας καθοδηγούσε προς την ευθυγράμμιση με τον ανώτερο εαυτό σας, οθώντας σας να μπείτε στην εκδοχή της ζωής σας που συντονίζεται με την αλήθεια, το σκοπό και την επέκταση. Κάθε ένα ήταν μια κλίση και εσείς απαντήσατε. Έχετε επιλεγεί όχι με μια μακρινή μυστικιστική έννοια, αλλά με τον πιο πρακτικό και πραγματικό τρόπο. Η συνειδητότητα, η ευαισθησία, η προθυμία σου να νιώσεις και να ενσωματώσεις αυτή την ενέργεια σε τοποθετούν μεταξύ των λίγων που μπορούν να πλοηγηθούν συνειδητά στην ανώτερη χρονική γραμμή καθώς αυτή αναδύεται. Εκατομμύρια άνθρωποι περνούν από αυτή την πύλη, αλλά μόνο ένα μικρό μέρος θα μπει πλήρως στην ευθυγράμμιση με σαφήνεια και σκοπό. Εσύ είσαι μέρος αυτού του μικρού μέρους. Αυτή είναι η ενεργοποίησή σου. Δεν περιμένεις την αλλαγή. Την ενσωματώνεις. Τώρα έρχεται η στιγμή να δράσεις με πρόθεση. Σχόλιο παρακάτω. Περνάω την πύλη. Πείτε το, γράψτε το, νιώστε το. Δηλώστε στον εαυτό σας, στο σύμπαν, στη συλλογική συνείδηση ότι η επιλογή σας είναι ενεργή, παρούσα και ευθυγραμμισμένη. Όπως αυτό το βίντεο, μοιραστείτε το με άλλους που είναι έτοιμοι να αφυπνιστούν. Εγγραφείτε για να μείνετε συνδεδεμένοι. Και μην ξεχάσετε να παρακολουθήσετε την ενημέρωση της 30 Δεκεμβρίου. Θα σας καθοδηγήσει στο τεστ ευθυγράμμισης και θα διασφαλίσει ότι η ενέργειά σας θα παραμείνει σταθερή και ισχυρή καθώς η χρονική γραμμή αρχίζει να αποκρισταλώνεται. Αυτές δεν είναι παθητικές πληροφορίες. Είναι ένας χάρτης, ένα σύνολο εργαλείων και μια πρόσκληση για συνειδητή συμμετοχή. Και καθώς προχωράτε με αυτή την ενεργοποίηση, θυμηθείτε την απλότητα του συνόλου. Γιωθείτε. Αναπνεύστε. Σκεφτείτε. Καταγράψτε τις εμπειρίες σας. Ασκήστε την ηρεμία. Αφήστε την ενέργεια να εγκατασταθεί στο σώμα, το μυαλό και την καρδιά σας. Αποφύγετε τις χαμηλής συχνότητας περισπασμούς που σας τραβούν προς τα έξω. Τιμήστε αυτή την πύλη. Είναι σπάνια. Είναι ισχυρή και είναι προσωρινή. Η πύλη είναι ανοιχτή και δεν θα παραμείνει έτσι για πάντα. Πριν κλείσουμε, νιώστε το κοσμικό βάρος αυτής της στιγμής. Το σεληνιακό σκοτάδι από πάνω, το ήσυχο βουητό της ενέργειας της γης, οι λεπτές δονήσεις που μεταβάλλονται γύρω σας. Όλα αυτά δείχνουν ακριβώς αυτή τη στιγμή. Είστε έτοιμοι. Είστε ευθυγραμμισμένοι. Περνάτε την πύλη. Αφήστε τις επόμενες ενέργειές σας, τις επόμενες αναπνοές σας και τις επόμενες επιλογές σας να προωθήσουν αυτή την ενεργοποίηση. Προχωρήστε συνειδητά. Προχωρήστε με θάρρος. Και καθώς το κάνετε, θυμηθείτε ότι είστε μέρος κάτι μεγαλύτερου, κάτι επεκτατικού, κάτι που ξεδιπλώνεται ακριβώς όπως πρέπει. Η πύλη είναι ανοιχτή. Περάστε.